Καλησπέρα. Θα ξεκινήσω με ένα ερώτημα το οποίο συχνά θέτω στους φοιτητές μου. Θα προτιμούσατε να αρρωστήσετε και να έχετε πρόσβαση στις πλέον σύγχρονες θεραπείες και την καλύτερη δυνατή ιατρική φροντίδα, ή να μην αρρωστήσετε καθόλου? Το ερώτημα είναι φυσικά ρητορικό. Όμως, όταν συζητάμε για υγεία, συχνά επικεντρωνόμαστε σχεδόν αποκλειστικά στη θεραπεία. Φυσικά είναι πάρα πολύ σημαντική η θεραπεία και πρέπει να εξασφαλίσουμε πρόσβαση στην καλύτερη δυνατή φροντίδα σε όποιον τη χρειαστεί. Όμως, ας κάνουμε ένα βήμα πίσω, ας πάμε πίσω από τη φροντίδα, πίσω από τη θεραπεία, πίσω ακόμα και από την έγκαιρη διάγνωση και ας επικεντρωθούμε για αρχή στην πρόληψη. Περίπου μέχρι και το 90% κάποιων χρόνιων νοσημάτων μπορούν να προληφθούν με 5 βασικές συνήθειες. Σωστή διατροφή, σωματική άσκηση, αρκετό ύπνο, το να μην καπνίζουμε και να πίνουμε με μέτρο. Εν τούτοις, στην Ελλάδα, σε αυτούς τους τομείς δεν τα πάμε και τόσο καλά. Τα ποσοστά καπνίσματος είναι πολύ ψηλά, τα ποσοστά πειχησαρκίας επίσης, και φυσικά δεν βοηθάει καθόλου ο σύγχρονος τρόπος ζωής. Το Netflix, το ότι μπορούμε με 2 κλικ να παραγγείλουμε έτοιμο φαγητό στο σπίτι, ή ακόμα και το scrolling που τρώει χρόνο από τον ύπνο μας. Με την πρόληψη λοιπόν μπορούμε να προλάβουμε ή μάλλον να μειώσουμε την πιθανότητα νόσησης, να βελτιωθεί η υγεία των ανθρώπων, ενδεχομένως και η ευτυχία τους, ταυτόχρονα να μην επιβαρυνθεί το εσύ όσο θα επιβάρυνόταν, και την ίδια στιγμή αυτό είναι καλό και για την παραγωγικότητα και για την οικονομία εν γέννη. Γιατί όμως είναι τόσο σημαντικό αυτό? Γιατί αυτή τη στιγμή το εσύ αντιμετωπίζει τεράστιες προκλήσεις. Μια τεράστια πρόκληση είναι η γύρανση του πληθυσμού, που σημαίνει ότι όσο αυξάνεται ο μέσος όρος ηλικίας, τόσο αυξάνονται και οι ανάγκες θεραπείας. Η κλιματική αλλαγή φέρνει νέες προκλήσεις και νέα δεδομένα στις ασθένειες. Τα κόστη θεραπείων ανεβαίνουν και την ίδια στιγμή έχουμε τεράστιες ελλείψεις σε ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό παγκοσμίως. Σε αυτά έρχονται να προσθεθούν σημαντικά προβλήματα του ΕΣΥ, εσωτερικά προβλήματα πέρα από τους εξωτερικούς παράγοντες. Αρχικά, το 1/3 των δαπανών υγείας το πληρώνουν τα νοικοκυριά από τη τσέπη τους. Το ποσοστό αυτό, όταν μιλάμε για φάρμακα, φτάνει στο 45% σύμφωνα με στοιχεία της Eurostat. Την ίδια στιγμή, περίπου 12% των Ελλήνων δηλώνουν αδυναμία πρόσβασης σε ιατρικές υπηρεσίες, είτε λόγω κόστους, αναμονής ή λόγω απόστασης. Το αντίστοιχο ποσοστό στην Ευρώπη είναι κάτω από 4%, πάλι σύμφωνα με τη Eurostat. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να μας κάνει περήφανους, δεν είναι κάτι που αντανακλά έναν δημόσιο και καθολικό χαρακτήρα συστήματος υγείας και πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξει. Την ίδια στιγμή υπάρχουν και άλλα προβλήματα στο ΕΣΥ, για παράδειγμα η μη αξιοποίηση στατιστικών δεδομένων και η μη αξιοποίηση διαπραγματευτικής δύναμης του ΕΟΠΗ. Λείπουν τα κίνητρα, λείπει η παρακολούθηση και αξιολόγηση των οικονομικών και κλινικών αποτελεσμάτων και η σύνδεσή τους με τις αμοιβές των προμηθευτών. Μπροστά σε αυτό το σκηνικό και με όλες αυτές τις συνθήκες χρειάζονται έξυπνες λύσεις. Αρχικά πρέπει κάθε πολιτική υγείας να έχει μακροχρόνιο ορίζοντα. Συχνά παρασυρώμαστε και εστιάζουμε στο παρόν, αλλά πράγματα τα οποία κάνουμε τώρα μπορεί να δώσουν καρπούς μελλοντικά σε 5-10 χρόνια ή και παραπάνω. Επομένως, πρέπει η πολιτική υγείας να αποσυνδεθεί τελείως από πολιτικούς κύκλους και εκλογικούς κύκλους. Πρέπει να σταθούμε σε έξυπνες λύσεις και να φροντίσουμε ότι κάθε ευρώ που επενδύεται στο σύστημα υγείας αποδίδει. Τα ψηφιακά εργαλεία, τα νέα ψηφιακά εργαλεία πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε. Πρέπει να εκμεταλλευτούμε τις νέες τεχνολογίες, την τεχνητή νοημοσύνη, την ψηφιακή μετάβαση. Ταυτόχρονα τα genomics, το precision medicine που κάνουν άλματα αυτή τη στιγμή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να χρησιμοποιούμε τα στατιστικά δεδομένα και να αξιολογούμε τις πολιτικές υγείας, αλλά και κάθε τι το οποίο συμβαίνει στο σύστημα υγείας. Πρέπει να καταλάβουμε τι λειτουργεί, τι όχι, και όταν δεν λειτουργεί να παρεμβαίνουμε και να το διορθώνουμε. Τονίζω το σωστές στατιστικές αναλύσεις και το δυνατές μελέτες, γιατί μια λάθος μελέτη, μια λάθος εκτίμηση μπορεί να μας παραπλανήσει και να οδηγήσει σε λάθος κατεύθυνση. Πρέπει ο ΕΟΠΗ να χρησιμοποιήσει τη διαπραγματευτική του δύναμη και να πετύχει καλές συμφωνίες, να εξορθολογιστούν οι προμήθειες,
να δοθούν κίνητρα για την απόδοση εντός του συστήματος και να αξιολογηθούν κλινικά και οικονομικά τα όποια αποτελέσματα. Πρέπει επίσης να σκεφτούμε τώρα πόσους γιατρούς θα χρειαστούμε τα επόμενα χρόνια και να προχωρήσουμε στην εκπαίδευσή τους, αλλά και στα κατάλληλα κίνητρα για να μείνουν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, τις κατάλληλες συνθήκες εργασίας και φυσικά ταυτόχρονα για να καλυφθεί αυτό το κενό ανάμεσα στη ζήτηση και την προσφορά πρέπει να λειτουργήσουμε στην κατεύθυνση της βελτίωσης της υγείας του πληθυσμού και φυσικά να αξιοποιήσουμε τα εργαλεία για να αυξηθεί η παραγωγικότητα των ιδίων των γιατρών και νοσηλευτών. Ταυτόχρονα πρέπει να κάνουμε χαρτογράφηση του ρίσκου, ειδικά τις ομάδες υψηλού κινδύνου, και να παρεμβαίνουν ολιστικές ομάδες, να παρεμβαίνουν εκ των προτέρων σε ανθρώπους ψηλού ρίσκου και να τους βοηθούν να αντιμετωπίσουν τις όποιες καταστάσεις πριν χρειαστούν περαιτέρω ιατρική φροντίδα. Φυσικά, όπως σε κάθε μεγάλο οργανισμό, έτσι και το ΕΣΥ πρέπει να στελεχωθεί σε όλα τα επίπεδα με καταρτισμένο διοικητικό προσωπικό. Πηγαίνοντας πίσω τώρα στο θέμα της πρόληψης, είναι πάρα πολύ σημαντικό να εστιάσουμε στα σύγχρονα εργαλεία. Ακούω για κάποιες προσπάθειες που γίνονται, αλλά πέρα από τα εργαλεία του παρελθόντος, καλή είναι η ενημέρωση κτλ., αλλά πρέπει να εστιάσουμε και να χρησιμοποιήσουμε τα σύγχρονα εργαλεία. Και εννοώ πιο συγκεκριμένα τη συμπεριφορική επιστήμη. Οι άνθρωποι για να αλλάξουν συμπεριφορά χρειάζονται οθήσεις, τα λεγόμενα nudges που λέμε. Σε αυτό πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τα σύγχρονα εργαλεία και να καταλάβουμε επίσης ταυτόχρονα να αξιολογούμε τι λειτουργεί, τι όχι, ώστε να παρεμβαίνουμε όταν δεν λειτουργεί και να διορθώνουμε τις όποιες καταστάσεις. Ακόμα και ο τρόπος επικοινωνίας, όταν μιλάμε, για παράδειγμα, προσκαλούμε ανθρώπους για να κάνουν εμβόλιο ή για να κάνουν προληπτικές εξετάσεις, ακόμα και ο τρόπος που επικοινωνούμε αυτό έχει τεράστια σημασία και επηρεάζει την πιθανότητα να ακολουθήσουν τις όποιες προτροπές. Βέβαια, τη στιγμή που μιλάμε για πρόληψη, την ίδια στιγμή έχουν περάσει 44 χρόνια από όταν ανακαλύφθηκε ότι το παθητικό κάπνισμα σκοτώνει και ακόμα δεν έχουμε καταφέρει να επιβάλλουμε εντελώς τον νόμο που απογορεύει το κάπνισμα στους κλειστούς χώρους, ένας νόμος που ψηφίστηκε πριν από 15 χρόνια. Την ίδια στιγμή που μιλάμε για αντιμετώπιση της παιδικής παχυσαρκίας, στα κηλικεία απολούν ακόμα ανθυγιεινές τροφές, το οποίο δείχνει κιόλας ότι το θέμα της υγείας δεν σταματά μόνο στους φορείς υγείας και το Υπουργείο Υγείας. Απαιτείται συνεργασία διαφόρων φορέων σε διάφορους κλάδους. Για παράδειγμα, το Υπουργείο Παιδείας, όπως είπαμε, για την αρρωγή στην αντιμετώπιση της παιδικής παχυσαρκίας, το Υπουργείο Υποδομών, το Υπουργείο Μεταφορών, το ένα για την δημιουργία ανοιχτών χώρων άθλησης και των συνθηκών για να ενθαρρύνουν τον υγιεινό τρόπο ζωής, το άλλο Υπουργείο για αποτροπή τροχαίων ατυχημάτων, το ίδιο και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Χρειάζεται λοιπόν μια συνεργασία για να επιτευχθούν αυτοί οι στόχοι. Ας σας δώσω και δύο πολύ πρόσφατα παραδείγματα από τη Βρετανία. Το ένα αφορά την απαγόρευση του να πουλάς ανθυγιεινά σνακ κοντά στα ταμεία ή κοντά στις εισόδους των μεγάλων σούπερ μάρκετ. Και το άλλο αφορά την πλήρη απαγόρευση των συσκευών μιας χρήσεως ατμίσματος, τα οποία ειδικά έγινε πέρα από την προστασία του περιβάλλοντος, έγιναν και για να προστατέψουν τα παιδιά, γιατί ήταν εκτεθειμένα ειδικά σε αυτές τις συσκευές. Πρέπει και εμείς να κάνουμε ανάλογα βήματα. Το ΕΣΥ αντιμετωπίζει πάρα πολλά προβλήματα με επιπτώσεις στους ασθενείς. Πρέπει να δράσουμε. Χρειάζονται άλματα. Οι εξελίξεις τρέχουν, μας ξεπερνούν. Επομένως, χρειάζονται στρατηγικές κινήσεις και πάρα πολύ προσεκτικές στοχευμένες πολιτικές. Το ΕΣΥ πρέπει να βασιστεί σε 3 κύριους πυλώνες: τη διαρκή χρήση στατιστικών αναλύσεων για να αξιολογεί και να καταλαβαίνει τι λειτουργεί και τι όχι και τι πρέπει να αλλάξει, την αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών για αύξηση της απόδοσης και φυσικά τη χρήση της συμπεριφορικής επιστήμης για να βελτιώσει την υγεία των ανθρώπων και φυσικά να ελαφρύνει και το ΕΣΥ. Χρειάζεται διαρκή προσπάθεια, δεν αρκεί να εξαντλούμαστε στην καθημερινότητα, πρέπει να κοιτάμε μπροστά, πρέπει να υπάρχει όραμα και να κινούμαστε με ορίζοντα μακροχρόνιο για να πετύχουμε να εξασφαλίσουμε τη βιωσιμότητα ενός εθνικού συστήματος υγείας, το οποίο θα είναι δημόσιο και προσβάσιμο σε όλους.